Από την τελευταία τοποθέτηση, ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, από την τελευταία τοποθέτηση της εκπροσώπου της αξιωματικής αντιπολίτευσης, της βουλευτού της αξιωματικής αντιπολίτευσης, θα περίμενε κανένας που την άκουσε να πει ότι το 2014 η χώρα βρισκόταν σε μια τρομερή τροχιά ανάπτυξης, όλες οι βιομηχανίες λειτουργούσαν εξαιρετικά, υπήρχαν θέσεις εργασίας πάρα πολλές και πραγματικά είχαμε τόσο πολλή ανάπτυξη που δεν ξέρουμε τι να την κάνουμε. Και ήρθαμε εμείς και τα καταστρέψαμε όλα σε 1,5 χρόνο. Προφανώς το στρατηγικό αδιέξοδο της αξιωματικής αντιπολίτευσης είναι τόσο έντονο που δεν μπορεί να αντιληφθεί και τα αυτονόητα. Το νομοσχέδιο δεν έχει καμία σχέση με τη λογική την οποία περιγράφεται και που αυτήν εφαρμόζεται όλα αυτά τα χρόνια. Το νομοσχέδιο, κατά τη γνώμη μου, αποτελεί μία φυγή προς τα εμπρός, η οποία συνδέεται και έρχεται σε συνέχεια του κλεισίματος αξιολόγησης, της σταθερότητας που θα έρθει σε επενδυτικό περιβάλλον, αλλά και της επαναφοράς της εμπιστοσύνης των επενδυτών λόγω του γεγονότος ότι η συμφωνία συνδέεται με τη διαθέτηση του χρέους. Το παρόν σχέδιο νόμου στοχεύει στη μικρή και μικρομεσαία επιχειρηματικότητα, σε τομείς δηλαδή παραγωγικούς και με συγκριτικά πλεονεκτήματα της ελληνικής οικονομίας, οι οποίοι όλο το προηγούμενο διάστημα είχαν αποκλειστεί από τη στρεβλή ανάπτυξη που είχαμε όλα αυτά τα χρόνια και που κανένα κοινωνικό αποτύπωμα αυτή η ανάπτυξη δεν άφησε στο διάβα της. Ο αναπτυξιακός νόμος οφείλει να πετύχει το σκοπό για τον οποίο νομοθετείται. Τη στήριξη δηλαδή εκείνων των επιχειρήσεων που θα δώσουν υψηλή προστιθέμενη αξία, θα παράξουν νέα γνώση και θα συμβάλλουν καθοριστικά στην αλλαγή του παραγωγικού μοντέλου της ελληνικής οικονομίας. Ενός παραγωγικού μοντέλου στον αντίποδα αυτού που ίσχυε μέχρι σήμερα. Ενός παραγωγικού μοντέλου που θα φέρει βιώσιμη ανάπτυξη, υγιή επιχειρηματικότητα, με σεβασμό στους περιβαλλοντικούς όρους, όπως και σε εργασιακές συνθήκες και σχέσεις. Απαρέγκλητος όρος για να συμβεί αυτό είναι η δημιουργία σταθερών νέων θέσεων εργασίας, που θα ανασχέσει τη φυγή των νέων επιστημόνων στο εξωτερικό. Η επένδυση στο συγκριτικό αυτό πλεονέκτημα της χώρας, που είναι το επιστημονικό προσωπικό και δυναμικό της πατρίδας μας, πρέπει να μπει στο επίκεντρο της πολιτικής στόχευσης και που ο νέος αναπτυξιακός νόμος ως εργαλείο ανάπτυξης και επένδυσης πρέπει να στηρίξει με κάθε τρόπο. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σημειώσω ένα πάρα πολύ σημαντικό γεγονός, πρωτόγνωρο μάλλον, δεν ξέρω, τουλάχιστον για τη θητεία που είμαι εγώ, για τα δεδομένα της νομοθέτησης. Υπήρξε μια πανθομολογούμενη από όλους τους φορείς και από όλα τα κόμματα που συμμετείχαν στη διαδικασία της διαβούλευσης, μια άρτια διαδικασία, η οποία ακολούθησε η ηγεσία του Υπουργείου και η Γενική Γραμματεία Στρατηγικών Επενδύσεων, όπου ενσωμάτωσε πλήθος προτάσεων που κινούνται όμως και συμβάλλουν αποφασιστικά εντός αυτής της λογικής του επενδυτικού νόμου και έγιναν μέρος του νομοσχεδίου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και δείχνει ότι το Υπουργείο έχει αυτιά και μάτια στραμμένα στην κοινωνία. Δεν μπορώ όμως να αφήσω αναπάντητο το γεγονός ότι η σύσσωμη αντιπολίτευση προσπαθεί να χρεώσει το χάος που παρέλαβε αυτή η κυβέρνηση από τα παλιότερα επενδυτικά σχέδια που εκκρεμούσαν και που τα χρεώνουν στη διαπραγμάτευση που ακολούθησε η σημερινή κυβέρνηση, η οποία είχε στόχο να βελτιώσει τους όρους διαμόρφωσης ενός σταθερού επενδυτικού περιβάλλοντος, να άρει τις αβεβαιότητες και να επαναφέρει την ατζέντα της ανάπτυξης στην εφαρμογή της πολιτικής. Τα κόμματα που έφεραν και εκτέλεσαν όλους τους προηγούμενους αναπτυξιακούς νόμους, που κυβέρνησαν σε καθεστώς αδιαφάνειας, που αξιολογούσαν κάτω από το τραπέζι, που συνέβαλαν στην οικονομία των αεριτζίδων και των αετονίχιδων, που σκοπό είχαν μόνο το εύκολο και γρήγορο κέρδος, τα κόμματα που μείωσαν το ΑΕΠ της χώρας κατά 25%, που έφεραν την ανεργία από το 8% στο 26% και τη φυγή εκατοντάδων χιλιάδων νέων επιστημόνων στο εξωτερικό, δεν μπορούν να φορτώσουν την αποτυχία της πολιτικής τους στη σημερινή κυβέρνηση. Και δεν μπορούν να διανοηθούν ότι για να παράξεις βιώσιμη ανάπτυξη, γιατί αυτός είναι ο στόχος, οφείλεις να αλλάξεις εντελώς το παραγωγικό μοντέλο, τη δομή δηλαδή της οικονομίας, και εκεί οφείλετε όλοι της αντιπολίτευσης να τοποθετηθείτε, να ακούσουμε τις προτάσεις σας και όχι να στηρίξετε το καθεστώς που μέχρι τώρα σας διατηρούσε στην εξουσία, αυτό δηλαδή το καθεστώς που χρεοκόπησε τη χώρα. Κύριε Υπουργέ, κλείνοντας, θα ήθελα να δώσετε πάρα πολύ μεγάλη βάση και σας καλώ
να προσέξετε πάρα πολύ το καθεστώς κάτω από το οποίο θα... Μισό λεπτό κύριε Πρόεδρε, τελειώνω. Το καθεστώς κάτω από το οποίο θα αξιολογηθούν οι προτάσεις, τα επενδυτικά σχέδια. Οφείλει να είναι ένα αξιοκρατικό καθεστώς, ένα διαφανές καθεστώς αξιολόγησης, το οποίο δεν θα έχει καμία σχέση με γραφειοκρατία και θα περιορίζει σημαντικά, αν δεν μπορούμε να πούμε ότι θα μηδενίσει, τον παρεμβατισμό των μεσαζόντων. Εκεί θα κριθεί ένα πολύ μεγάλο μέρος της επιτυχίας του νέου αναπτυξιακού. Αν δηλαδή στο επενδυτικό κοινό που στοχεύει να κάνει χρήση των διατάξεων του επενδυτικού νόμου και το υγιές επιχειρήν δεν αντιληφθεί ότι ο έλεγχος, η αξιολόγηση, η χρηματοδότηση των επενδύσεων είναι προς όφελος του επενδυτή και όχι να αποτελεί τροχοπέδι ενός αέναου κύκλου αναπαραγωγής πελατειακού κράτους και αδιαφανών πρακτικών που μας έφεραν ως εδώ, τότε δεν θα έχουμε πολύ σοβαρές πιθανότητες επιτυχίας. Θα τα πούμε και αναλυτικότερα στην Ολομέλεια. Σε ευχαριστώ.